Αφιερωμένο με αγάπη στις μαμάδες. Ένα και να κάνει δύο, σαντουιτσάκια θέλω δύο. Παριζάκι στο σχολείο, η Φαντής. Έμαθα και ιστορία και τοστάκια θέλω τρία. Παριζάκι σε λατρεία, η Φαντής. Θα με καλό παιδί, άριστος μαθητής. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι η Φαντής. Παριζάκι η Φαντής. Πεντανόστιμο με μόνο 24 θερμίδες στη φέτα των 15 γραμμαρίων. Διαλέγεις η Φαντής. Διαλέγεις ποιότητα. Αφιερωμένο με αγάπη στις μαμάδες. Ένα και να κάνει δύο, σαντουιτσάκια θέλω δύο. Παριζάκι στο σχολείο, η Φαντής. Έμαθα και ιστορία και τοστάκια θέλω τρία. Παριζάκι σε λατρεία, η Φαντής. Θα με καλό παιδί, άριστος μαθητής. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι η Φαντής. Παριζάκι η Φαντής. Πεντανόστιμο με μόνο 24 θερμίδες στη φέτα των 15 γραμμαρίων. Διαλέγεις η Φαντής. Διαλέγεις ποιότητα. Αφιερωμένο με αγάπη στις μαμάδες. Ένα και να κάνει δύο, σαντουιτσάκια θέλω δύο. Παριζάκι στο σχολείο, η Φαντής. Έμαθα και ιστορία και τοστάκια θέλω τρία. Παριζάκι σε λατρεία, η Φαντής. Θα με καλό παιδί, άριστος μαθητής. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι η Φαντής. Παριζάκι η Φαντής. Πεντανόστιμο με μόνο 24 θερμίδες στη φέτα των 15 γραμμαρίων. Διαλέγεις η Φαντής. Διαλέγεις ποιότητα. Αφιερωμένο με αγάπη στις μαμάδες. Ένα και να κάνει δύο, σαντουιτσάκια θέλω δύο. Παριζάκι στο σχολείο, η Φαντής. Έμαθα και ιστορία και τοστάκια θέλω τρία. Παριζάκι σε λατρεία, η Φαντής. Θα με καλό παιδί, άριστος μαθητής. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι η Φαντής. Παριζάκι η Φαντής. Πεντανόστιμο με μόνο 24 θερμίδες στη φέτα των 15 γραμμαρίων. Διαλέγεις η Φαντής. Διαλέγεις ποιότητα. Αυτό υψηγε live. Συνάφη σιγε live. Νοήρα μαργενε πακενδότα και φίτσε δίμπρετσιρε σε τις όχιονούμεμ. Ο Μιτσονάντε. Συνάφη για ζήρα. Συνάφη ενιάνου μίχα ζήρα ποτίχα. Σίτιθαμ σοτσίρα. Είδε πολλά και μαθ. Συνάφη αήρθαλε σίχα ζήρα. Αήρθολε θα κάψοτε καΐρότσι και κάθαμε. Συνάφη ο ήλοξο τσίχα ζήρα. Ο είδολε θα κάθιδας ο ήδη να κάνε. Σε δάμαμ, σίγαγα έμονε μωρέ η Φαντής.